«56 χρόνια Κυπριακής Ανεξαρτησίας, 56 χρόνια δημοκρατίας σε ένα τόπο πολύπαθο που καρτερικά αναμένει τη λύτρωση μέσα από την απελευθέρωση και επανένωσή του». Επίκεντρο των εορτασμών για ακόμη μια χρονιά η Λευκοσία, με την μεγάλη στρατιωτική παρέλαση που παρακολούθησαν σύσσωμη πολιτική, στρατιωτική και θρησκευτική ηγεσία του τόπου, καθώς και πλήθος κόσμου. Πρόεδρος Αναστασιάδης και Πάνος Καμένος εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης δέχτηκαν τον χαιρετισμό των μηχανοκίνητων και πεζοπόρων τμήματων της Εθνικής Φρουράς, της ΕΛΔΙΚ και άλλων ενόπλων και μη δυνάμεων. Άρματα μάχης, τεθωρακισμένα οχήματα, όλμοι, πυροβόλα και άλλα σύγχρονα οπλικά συστήματα διέσχισαν τη λεωφόρο Χατζιωσήφ, ενώ οι εντυπωσιακές διελεύσεις αεροπορικών μέσων έστειλαν το μήνυμα πως οι ένοπλες δυνάμεις της Κύπρου παραμένουν η υπερήφανη ασπίδα προάσπισης της εδαφικής μας ακεραιότητας. Της παρέλασης προηγήθηκε τρισάγιο και κατάθεση στεφάνων στα φυλακισμένα μνήματα, ενώ ο πρόεδρος Αναστασιάδης κατέθεσε στεφάνι στον Ανδριάντα του πρώτου Προέδρου της Δημοκρατίας Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου στο Προεδρικό.